Καλημέρα στη Δανία, κύριε Λιμπερίου, κύριε Κακουράκη, καλημέρα σας. Καλημέρα, καλημέρα. Γεια σας, Σταυρούλα, καλημέρα. Πού βρίσκεστε, τι κάνετε εκεί? Εντάξει, είμαστε στην Διεθνή Έκθεση του Χέρνινγκ που γίνεται στη Δανία. Η έκθεση ξεκίνησε χθες και τελειώνει αύριο. Φέτος έχει περισσότερο κόσμο από κάθε άλλη χρονιά. Και οι πωλήσεις που έχουν ξεκινήσει να γίνονται από χθες είναι αρκετά ικανοποιητικές, τόσο για την Κρήτη αλλά και για την περιοχή μας ειδικότερα, που ξεκινάει από 19 Μαΐου μια πτήση για το αεροδρόμιο απευθείας από Κοπενχάγη για το αεροδρόμιο Σκίας. Και εδώ ήρθαμε να βοηθήσουμε και εμείς την προβολή της περιοχής μας και να ενισχύσουμε έτσι τις πωλήσεις που γίνονται για την περιοχή μας. Ποιο είναι το ατού για μας, εσείς πού επικεντρώνεστε? Το ατού για μας είναι το στο ότι η περιοχή μας παρουσιάζει, έχει μάλλον όλα τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που ζητάνε εδώ, που έχουν στην κουλτούρα τους εδώ οι Δανείοι και γενικότερα οι Σκανδιναβοί. Αυτό ακριβώς που είμαστε, η αυθεντική Κρήτη, αυτό πουλάμε εδώ και αυτό θέλουν και αυτοί για να αγοράσουν την εκδρομή που στην περιοχή μας. Αυτό θα ήθελα να μου πείτε περισσότερα. Τι σας ζητούν, τι σας ρωτούν? Την περιοχή μας την ξέρουν? Την περιοχή την ξέρουν, κυρία Τεβολάκη. Η περιοχή έκανε μια προσπάθεια εδώ και πολλά χρόνια να τη μάθουν με την παρουσία των ξενοδόχων εδώ, με την προσπάθεια του ΟΑΣ, με του Δήμου Στήρας γενικότερα, η οποία συνεχίζεται. Να πούμε ότι υπάρχουν και φυσικά και προσωπικές επαφές που έχουν πετύχει οι άνθρωποι που έρχονταν όλα αυτά τα χρόνια εδώ πέρα στην περιοχή και είναι πολύ σημαντικό. Από εκεί και πέρα με τις καμπάνιες που γίνονται και στη συνεργασία με την Περιφέρεια Κρήτη, την οποία ευχαριστούμε πολύ και για τη φιλοξενία. Να πούμε ότι γνωρίζουν, άλλοι αγαπούν τις φυσιολογικές διαδρομές, άλλοι αγαπούν τα ιστορικά στοιχεία, άλλοι αγαπούν το κομμάτι της ξεκούρασης και του ήλιου, που η περιοχή μας ευτυχώς τα διαθέτει όλα αυτά. Συν του ότι έχει ιδιαίτερο χαρακτηριστικό όπως είναι η ασφάλεια για μικρές, για οικογένειες και ησυχία για τις πιο μεγάλες ηλικίες. Κύριε Κακουράκη, αυτή η χρονιά, αυτό το καλοκαίρι θα είναι ένα καλό καλοκαίρι για τη Σιτία? Έτσι δείχνει μέχρι στιγμής βέβαια. Θα είναι μια καλή χρονιά και ευελπιστούμε και τα επόμενα, γιατί είναι μόνο αυτό, και τα επόμενα να εξελιχθούν ακόμα καλύτερα. Και εδώ βλέπουμε πραγματικά ένα ζωηρό ενδιαφέρον για την περιοχή μας. Σιγά σιγά ξεκινάει, ξεκινήσει μάλλον και φαίνεται η περιοχή, γίνεται αρκετά γνωστή και το ενδιαφέρον το βλέπουμε και εδώ αλλά και στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές εκθέσεις. Όπως έχετε πει και κατά το παρελθόν, η δουλειά πρέπει να είναι συνεχόμενη. Αυτού του είδους οι επαφές πρέπει να είναι συνεχόμενες. Όπως ξέρω, θα ακολουθήσουν και άλλες εκθέσεις στις οποίες θα συμμετέχετε, έτσι δεν είναι? Ήδη τα ραντεβού που έχουμε για την επόμενη, που είναι και η μεγαλύτερη έκθεση στην Ευρώπη, είναι η IDB στη Γερμανία, είναι το πρώτο δεκαήμερο του Μαρτίου. Τα ραντεβού που έχουμε είναι καλά και πιστεύω να αποδώσουν κιόλα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά. Μιλάμε για αύξηση των πτήσεων στο αεροδρόμιο της Σιτίας. Η ομάδα μας, η ομάδα που είναι εκεί από τη Σιτία. Η ομάδα είναι ό,τι πιο καλύτερο έχει αυτή τη στιγμή να δείξει η Σιτία. Έτσι. Είναι ο Κώστας ο Λιμπερίου, ο οποίος είναι πραγματικά δύναμη και ο σύμβουλος του τουρισμού, Σταύρος ο Κεφάλας, που και αυτός πραγματικά μπορώ να πω ότι και οι δύο έχουν δώσει τον καλύτερο τους αυτό εδώ στην έκθεση αυτή. Η ένταση βέβαια που κάνει και πωλήσεις εδώ, έτσι. Εδώ μιλάμε ότι έρχεται ο κόσμος, αγοράζει το πακέτο του για να κατέβει στη Σιτία και πραγματικά και οι δυο τους έχουν πείσει πάρα πολλούς επισκέπτες για να έρθουν να επισκεφτούν τη Σιτία. Να τονίσουμε όμως, κυρία Τσαβολάκη, ότι χωρίς την εμπειρία και τις προσωπικές επαφές, το τονίζω, που είχε όλα αυτά τα χρόνια και ο κύριος Κακουράκης αλλά και ένας ξενοδόχων, δεν θα είχαν πετύχει τίποτα. Γιατί, για να λέμε την αλήθεια, έρχονται προσωπικά οι ιδιοκτήτες και διευθυντές των γραφείων, οι οποίοι πουλάνε τις εκδρομές και αναζητούν τη Σιτία, αναζητούν συγκεκριμένα πρόσωπα. Πολύ ωραία. Χαιρόμαστε πολύ. Η ομάδα πετάει από ό,τι βλέπω και περιμένουμε τα νέα σας, επιστρέφοντας να μας πείτε τι ακριβώς θα περιμένουμε για το μέλλον, έτσι. Η προσπάθεια πέραν του συλλογική είναι και συγκεκριμένη και συντονισμένη, όπως έχει πει στο παρελθόν και ο κ. Κακουράκης.
και ευελπιστούμε ότι θα έχουμε τα βέλτιστα αποτελέσματα. Ούτως ή άλλως θα φανεί με την πρώτη πτήση 19 Μαΐου στο αεροδρόμιο μας. Ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Καλημέρα σας. Εμείς. Καλημέρα, Σιτία.